Είχαμε ένα ραντεβού σήμερα, Τρίτη του Πάσχα. Τελικά ήταν συνεπής το ραντεβού του ο Τίμης. Δεν έγινε στο Κολωνάκι. Έγινε στο νεκροταφείο Ζωγράφου και ήρθαμε εδώ φίλοι και φίλοι και φίλες. Για μένα ήταν ένας αξιοπρεπέστατος άνθρωπος, ένας φθασμένος σχεδιαστής και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ο οποίος είχε γράψει σε πολλές επώνυμες. Σχετικά με τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετώπιζε, ακούγεται πολλά το τελευταίο καιρό. Αυτό τον έφαγε. Τον έφαγε, ας πούμε, αυτή η όλη καταπίεση που είναι, που συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα, ας πούμε. Από απόγνωση πέθανε ο άνθρωπος. Και πέθανε μόνος του. Πέθανε από απόγνωση, διότι δεν είχε ούτε να πληρώσει ούτε να εισπράξει. Εφόσον δεν μπορείς να εισπράξεις, ας πούμε, δεν μπορείς και να πληρώσεις. Άρα ο άνθρωπος πέθανε από απόγνωση. Όταν του είχαν κλέψει το τζιπ, σας το είχε πει τότε, σας είχε πει για τις απειλές. Μας το τζιπ, Βρετάσο, μας το τζιπ. Εδώ μιλάει ο κύριος Γιακουμής. Καλησπέρα, κύριε Γιακουμή. Τα συλληπιτήριά μου σας για τον στενό σας φίλο. Και Χριστός Ανέστη κιόλας. Αληθώς ο κύριος. Εδώ μιλάει για ένα πρόβλημα το οποίο αγγίζει όλη την Ελλάδα. Όχι μόνο τον Τίμη τον Παρίσι. Και ξέρεις, καμιά φορά βλέπουμε ανθρώπους που έχουν όλο αυτό το γυαλιστερό αμπαλάζ τη showbiz να τους περιβάλλει. Λέμε, ναι, εντάξει, αυτός είναι γνωστός, ξέρω εγώ, δεν έχει ανάγκη, επώνυμος, είναι πλούσιος. Δεν είναι έτσι. Ο άνθρωπος αυτός, λοιπόν, όπως και εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες επιχειρηματίες, είχε φτάσει, από ό,τι μας έλεγε και ο κύριος Λευτέρης Πανταζής, που έτσι είναι γνωστός του και μας το έλεγε εκεί στο T-Live σε συνέντευξή του, και τα ακούω τώρα και από εσάς. Ο άνθρωπος είχε σκάσει από τα χρέη, είχε σκάσει, δεν μπορούσε δηλαδή να φέρει βόλτα την επιχείρηση. Πρέπει να είχε πιεστεί πολύ. Κυρία Στεφανίδου, ναι. Ο άνθρωπος έσκασε, ακριβώς η κουβέντα που λέτε, ο άνθρωπος έσκασε από τα χρέη. Δηλαδή όταν δεν μπορείς να εισπράξεις και όταν σε εκβιάζουν για να εισπράξεις και δεν μπορείς να ανταποκριθείς στις οφειλές σου, μετά είναι όλα τα επόμενα. Και σε αυτή την κρίσιμη στιγμή συνήθως δεν βρίσκεται και κανένας να σε στηρίξει. Γιατί η κατάσταση είναι δύσκολη για όλους. Εκείνη ξέρω, την ώρα λοιπόν, είναι, ξέρω, όποια πόρτα και να χτυπήσει κανείς, δεν ανοίγει εύκολα το για. Το ξέρω και το βιώνουμε όλοι μας αυτό. Αλλά εδώ φτάσαμε σε σημείο, κυρία Στεφανίδου, έχετε υπόψη σας ότι κάθε μέρα αυτοκτονεί κόσμος. Δηλαδή πεθαίνει κόσμος από τα χρέη. Εδώ άκουσα τώρα από πηγή ότι κάποιος αυτοκτόνησε για να δώσει. Πατέρας δύο παιδιών, για να δώσει την ασφάλεια στη γυναίκα του να πληρώσει τα έξοδα του σπιτιού. Δηλαδή, πού φτάσαμε πλέον, ας πούμε. Πού φτάσαμε πλέον. Έτσι είναι. Ο δε Τίμης, επειδή κινείται σε αυτό το χώρο των ειδών πολυτελείας, εκεί είχε γίνει πολύ μεγάλη σφαγή. Αυτό το πρώτο πράγμα που έκοψαν οι Έλληνες είναι τα είδη πολυτελείας. Υψηλή ραπτική, το ντύσιμο, το κόσμημα, δηλαδή στον τομέα του ρούχου, είναι η καταστροφή τεράστια. Το ξέρω, αλλά εν πάση περιπτώσει κάπως κάτι γίνεται, κάτι κάνουν και τη βολεύουν. Εγώ βλέπω όλες τις κυρίες ντυμένες, ας πούμε. Εσάς τι σας έλεγε ο Τίμης τον τελευταίο καιρό? Πριν μιλήσαμε μία εβδομάδα πριν το Πάσχα, ναι. Και μάλιστα είπαμε να βρεθούμε, γιατί είχε πάρει μια παραγγελία τώρα τελευταία με 10 νηφικά, ας πούμε, για να μπορεί να επανορθώσει ο άνθρωπος, ας πούμε. Ναι. Τελικά δεν πρόλαβε να κάνει τίποτα και είχαμε πει να βρεθούμε σήμερα Τρίτη. Τελικά στο ραντεβού του ήταν συνεπέστατος, ας πούμε. Βρεθήκαμε αντί για το Κολωνάκι, βρεθήκαμε στο ζωγράφι των νεκροταφείων. Μάλιστα. Τι να πει κανείς.